Σήμερα που περάσει με την ακέτα. Θες πάλι ένα παιδάκι, μόλις έφαγε τα χαριτάκια του. Ήρθε πάνω μου και χωρίς τροπή του πέταξε το σακουλάκι. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Καλά, και η μητέρα του δεν το σταμάτησε. Δεν του είπε τίποτα, δεν το μάλωσε. Όχι βέβαια, ούτε που του έδωσε σημασία. Συνέχισε να περπατά σαν να μην σημαίνει τίποτα. Καταλαβαίνετε λοιπόν πόσο λυπήθηκα. Μην καταστροφική. Αδιαφορούν για όλα τα υπόλοιπα πλάτη και δεν καταλαβαίνω ότι βλάπτουν οι ψυχολογικά. Είναι και αχάριστα. Η μητέρα μας η φύση τους έχει απλόχερα χαρίσει όλα τα αγαθά ώστε να περνούν ευχάριστα. Και εκείνοι δεν εκτιμούν τίποτα. Εγώ πάντως, αλήθεια σας λέω, δεν μπορώ να αναπνεύσω. Πότε να πνεύσουμε, αδερφούλα μου, αφού μας λείπει ο καθαρός αέρας και ο ουρανός. Πού είναι το γαλάζιο? Παλιά λέγαμε να πνεύσουμε καθαρό αεράκι και μας άνοιξε το πνευμόνι μας. Τώρα ξέρουμε τι αναπνέουμε. Ναι, ξέρω εγώ. Αναπνέουμε ρήπους και καυσαέρια που βγάλει καμιά από το αυτοκινήτου. Μας έχουν ρίξει πλαστικές σακούλες, τα ποτζίγαρα, τα πλαστικά και τα τενεκετάκια. Οι περισσότεροι περαστικοί δεν συμπεριφέρονται σωστά. Ακόμα και δίπλα τους υπάρχει το καλάθι τώρα πίσω, εκεί θα το ρίξουν κάτω. Δεν τους νοιάζει καθόλου. Εμείς τα δέντρα Δεν κάνουμε μόνο αυτό. Συγκρατούμε τα νερά από τις πλημμύρες και χαρίζουμε το ξύλο μας για να φτιάχνουν αυτή τα επιπλάτη. Να καλοπερνάνε δηλαδή. αν δεν ήμασταν εμείς, κανένα παιδάκι που θα μάθαινε γράμματα. Γιατί με το δικό μας ξύλο φτιάχνουμε. Τετράδια, βιβλία, εφημερίδες, όλα σε εμάς οφείλουν. Χάρη σε εμάς μπορεί να ζει ο άνθρωπος και να απολαμβάνει τόσο ωραία πράγματα, αλλά μάλλον αυτό το έχει ξεχάσει. Και εμείς τα λουλουδάκια, πόσο πονάμε που μας κόβουν, μας ρώτησε ποτέ κανένας. Στα τέτοια μας Είναι στα αλήθεια όμορφα εκεί. Και θέλω και τις γραμματιστές πεταλούδες να κάνουν παιχνίδι. πάντως να σκοτωθούμε ακόμα. Τα επικίνδυνα παιχνίδια του Γιατί η προστασία του περιβάλλοντος δεν χρειάζεται ούτε κόπο ούτε πολλά χρήματα. Η προστασία του περιβάλλοντος χρειάζεται μόνο αγάπη και υπευθυνότητα. Αλλά μάλλον αυτά τα πράγματα δεν τα διδάσκονται οι άνθρωποι. Η υπευθυνότητα δεν νομίζω να μιλάει σοβαρά. Ποια υπευθυνότητα? Δεν ακούσατε και το τις φωτιές. Φέτος το καλοκαίρι κάηκαν πάρα τεράστιες εκτάσεις να σώσουν. Θα θέλω να μάθω αν κάνει το ίδιο και μέσα στο σπίτι. Πετάει τα τσιγάρα στο σαλόνι. Μα τι λέω, εδώ υπάρχουν και άλλοι που βάζουν επίτηδες φωτιές στα δάση. Μα δεν καταλαβαίνω γιατί το κάνει αυτό. Δεν σκέφτεται πόσο κακό είναι. Το κάνει και να είναι όλο και περισσότερα. Και είναι τα δάση και να χτίζουν βίλες και ξενοδοχεία. Λες και δεν υπάρχει άλλος χώρος να χτίσουν στα σπίτια του. Αμά αυτός ο άνθρωπος δεν έχει το Θεό. Συνέχεια να δημιουργεί προβλήματα. Θα ήθελα να ζούσα στα παλιά τα χρόνια, σε φορά λιβάδια, σε ψηλά βουνά. Θα ήθελα να είχα καθαρό αέρα κι όχι να αναπνέω καυσαέρια. Θα ήθελα να βλέπω τη γαλάζια θάλασσα κι όχι να με πνίγουν τα εργοστάσια. Θα ήθελα να νιώθω καθαρά και όμορφα κι όχι να με τρώνε τα λιβάσματα. Τι όμορφοι που είστε! Καλημέρα και Ιντονάκη! Καλώς το φτερωτό φίλο μας! Καλημέρα και Παρισάκι μου! Καλημέρα, καλό μου Χελιδονάκη. Καλημέρα και σε εσάς όμορφες κυρίες! Καλώς το φιλαράκι μας! Καλημέρα και στο Πέπο και στην ανεμόνη μας! Γεια σου Χελιδονάκη. Μέρες έρθει να φανείς, τι κάνεις? Έχει χαλάσει φωλιά μου τις δυνατές βροχές και έπρεπε να το ξαναφτιάξω. Τι νέα μας παίρνεις? Δυστυχώς φίλε. Όχι και πολύ καλά. Γιατί, τι σε φέρνει Χελιδονάκη? Ένα μεγάλο δωρικό καράβι έκανε πολύ μεγάλη ζημιά στη θάλασσα. Πες μας τι ακριβώς έγινε. Χθες το μεσημέρι η Μεσόγειος γέμισε πετρέλαιο. Μια τεράστια πετρελαιοκυλίδα που μετρήθηκε στη θάλασσα και βρήκα θάνατο πολλά ψάρια. Αλλά και φυτά κάτω στον βυθό. Όλοι μιλούν για μεγάλη καταστροφή. Τι κρίμα. Και τώρα τι γίνεται? Τώρα, τι να σας πω. Πονοκέφαλος έχει πιάσει τους επιστήμονες γιατί δεν ξέρουμε ποιο το έφερε να επανορθώσει. Δεν το πιστεύω, μάλλον ψέματα. Όχι, μην το λέτε αυτό. Υπάρχουν και άνθρωποι που αγαπούν ναρκωτικά τη φύση. Και το είναι κάτι πολύ σημαντικό και παρήγορο. Συμφωνώ κι εγώ μαζί σας. Χθες είχα δει μια παρέμβαση που τελειώνει τη δασκάλα μου. Ήρθε από πιο κοντά, ένα υπάρχει. Άνθρωποι μην το ξεχνάτε, πως η φύση είναι μαζί σας. Τα λουλούδια την φροντίδα και τα δάση προστασία. Άνθρωποι μην το ξεχνάτε, πως η φύση είναι ιστορία. Όλοι μας ένα σκοπό, πως το περιβάλλον πρέπει να είναι πάντα καθαρό. Όλοι μας ένα σκοπό, να έχουμε μοναδικό. Πως το περιβάλλον πρέπει να είναι πάντα καθαρό.
Δωρνάκης, τους ένας μεγάλος και πολυχρονημένος καλύτης. Όταν βάλω στο μεγάλο στο τιβάνι, χάιδευε ικανοποιημένα τα γένια του και τραβούσε πότε με αγκαία ψυχής από τον καφέ. Άμα πρόκειται να καλός. Κοντάκου, καθόταν ο γιος του, εκεί βασαρή. Και ο μεγάλος... Σαν έχετε σκοτούρες να σας ταλαιπωρούν, σαν σας χτυπά βαριά η μονοτονία και η πλήξη, έχω για σας εδώ εγώ το βάλσαμο το φίνο, κούκλες κι όλα τα κόλπα τα μαγικά, παιχνίδια θαυμαστά και ορεκτικά, για γέλια τρανταχτά και για χαρά. Όχ, επικίνδυνα πράγματα, πολύ επικίνδυνα. Πάρτε καλύτερα αυτό το σαπουνόνεο, κάνει υπέροχες σαπουνόφουσκες. Κοιτάξτε! Ουφ, σταμάτα πια! Λέγε, τι έχει μέσα στο ποτί και τι γράφει στο καπάκι. Θα πάμε στους αλλούς, θα μυρίσουμε λίγη μαγική σκόνη και μετά θα παρατηρήσουμε τα ζώα και τα παιδιά που βρίσκονται. Και εμφανίστηκε και ο μεγάλος Βεζίρης πάνω στην ώρα, όπως τον είχε προστάξει ο Χαρίπης για να ξεκινήσουν το περίπατό του. Να τον αφήσουν τον αγώδη του Βεζίρη, πήρε τους δρόμους. Δρόμο πήρα, δρόμο άφησα. Αλλά δεν έπαιξε να δουν κανένα ζώο και να θέλει. Καλύτερα όχι πολύ χρονεμένα μου καλύπτει. Τι θα κάνουμε αν εμφανιστούν οι γάτες? Όχι, ναι, πολύ γνωστό. Κοίτα εκεί, χοροπηδάνε κάτι λαγουδάκια. Τι σκέφτεται να κάνουμε να χοροπηδάμε με άλλα εκεί? Δεν είμαι σίγουρος πολύ χρονεμένα μου καλύπτει. Κι αν πλακώσουν οι κυνηγοί? Όχι, ναι, πάλι σωστά μίλησες. Έλα να πάμε στη Λιμνούλα. Εδώ έχει πατράχους. Δεν θα έχει γούστη να καταλαβαίνουμε την γλώσσα των πατράχων. Όχι πολύ κλεινεμένα μου πατέρα. Εδώ κοντά τριγυρίζουν πελαργοί. Αυτοί τα κάνουν τα μετράκια μια χαψιά. Δίπουδες. Αυτές είναι πονηρές. Δεν μπορεί να τις σηκώσει κανείς. Ναι, αλλά τι γίνεται με τις αλεπούδες όταν με τους καπαγίδες? Σωστό. Άκου να σου πω, λέω να γίνουν πελαργοί. Κανείς δεν κυνηγά τους πελαργούς. Αλλά για στάσου πρέπει να θυμηθούμε τη μαγική λέξη. Όχ, είναι χαμένοι πάνω στο κουτί. Μου τα πω! Και δεν κάνει να γελάσουμε. Και βέβαια όχι. Ας μυρίσουμε λίγη σκόνη. Και ας πούμε δυνατά τη μαγική μας λέξη. Μου τα πω! Για φανταστείτε το έτσι, ποτέ μου δεν ξαναδώ τόσο όμορφους πελαργούς. Και εσύ πολύ χρονεμένα μου καλύπτει. Δεν πας πίσω. Τόσα λεπτά. Και τι κοψαποδαράκια. Και τι τεράστιο ράφος πελαργούς. Πω, έχει μεγάλη πλάκα τελικά. Ο Καλύπτης πελαργός. Είναι να ξεραίνεις από τα γέλια. Καλύπτης πελαργός. Τι άθλιο όνομα. Αχ, μεγάλε μου Βεζίρη, κάνε μια γυροβολιά. Άμα, για να ξεκαρδίζεσαι στα γέλια. Δεν κάνει να γελάσουμε, αλλιώς θα ξεχάσουμε τη μαγική λέξη. Και γιατί να γελάσω, αφού ποτέ μου δεν γελάω. Έλα, ας πάμε κοντά στους άλλους πελαργούς. Είναι άλλο ένα άργανο μεταξύ τους. Καλημέρα κύριε Τουράκη. Πώς ήταν την καρέτα το πρωί? Πολύ καλημέρα σας κύριε Τζοβαέλη. Ο καιρός είναι υπέροχος. Μου σελευριά. Λάθη. Μου ρινόλαβε. Μου πάνω στο κουτί. Μα, τι το βάλουμε? Αχ, να, εδώ είναι. Περίεργο. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Δεν διάβασες εσύ. Μα δεν καταλαβαίνω την ανθρώπινη γραφή. Αχ, εμείς οι έρημοι πελαργοί. Τότε πάει και χαθήκαμε. Ο Χαλίφης πελαργός, ο πρίγκιπας πελαργός και ο μεγάλος Βεζίρης πελαργός. Άρχοντα Χαλίφη, πολυχρονεμένου πατέρα, έχω συμφωνήσει στον αυτό. Στοπ, Μαρία, διαβάζει. Αλλού δεν το παρεμβάσω
θα λιώσουν. Οι πελαγοί είναι συνηθισμένοι να πετάνε, όπως οι άνθρωποι είναι συνηθισμένοι να περπατούν. Έτσι, κάθισαν τελικά πάνω σε ένα τριγύρικο και κάθισαν γεμάτοι μια την πόλη που απλωνόταν κάτω από τα πόδια του. Στον Ακρόπολο, σε λένε, ζήτω, ζήτω ο Χαλίφης Μίζρα, ζήτω νέος άρχοντας της Βαγδάτης. Όχι, κι όμως, κοίτα εκεί κάτω, μπαίνει στο παλάτι μας. Αφήστε αυτούς τους ράτες, θα πάω να τους διώξω αμέσως στον Ακρόπολο. Non è tutto, tutto. Johnny, Paco. Ήρθατε εδώ πέρα τώρα και στηρίξατε αυτή την εκδήλωση. Καλώς ήρθατε. Κάτι θα μου κάνουμε μετά. Θα χορέψουμε! Θα χορέψουμε, θα χορέψουμε. Δώσ' τους ένα Εδώ, εδώ μπροστά.